Η Αγία μας Εκκλησία, αγαπητοί μου αδερφοί, τιμά σήμερα έναν μεγάλο Άγιο, έναν ιερομάρτυρα, έναν Ισαπόστολο, τον Άγιο Κοσμά τον Αιτωλό, τον διδάσκαλο και προφήτη, τον κοινωνικό εργάτη, τον αφυπνιστή των Ελλήνων. Είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, ένας δικός μας Άγιος, ένας Άγιος που δεν γεννήθηκε στη Μακεδονία, αλλά όμως εργάστηκε πάρα πολύ σε ολόκληρο αυτό τον χώρο της Μακεδονίας. Αν η πολιτεία γνώριζε και εκτιμούσε σωστά όλο αυτό το έργο του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, το τεράστιο αυτό έργο, αυτή την ημέρα θα την όριζε ως ημέρα εθνικής γιορτής, διότι ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός είναι εκείνος που με τη χάρη του Θεού και με τη δική του εργασία σταμάτησε τον εξισλαμισμό των Ελλήνων κατά τον 18ο αιώνα, και έτσι σώθηκε η Ελλάδα, σώθηκαν οι Έλληνες, σώθηκε η ύπαρξη της Ελλάδας και συνεχίζει να υπάρχει μέχρι σήμερα. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός ήταν ένα εκλεκτό όργανο της χάριτος του Θεού, της Θείας Πρόνοιας, και για την πίστη αλλά και για την Ελλάδα, για τον ελληνισμό. Γεννήθηκε, όπως ξέρουμε, στο μέγα δένδρο της Αιτωλίας, Αιτωλοκαρανίας, κάτω στη Νότια Ελλάδα, το 1714, και μετά από κάποιες μικρές σπουδές εκεί στο χωριό του και στα διπλανά χωριά έφυγε και ήρθε στο Άγιον Όρος. Εκεί εμώνασε για περίπου 20 χρόνια, ασκούμενος στην πνευματική ζωή, προσευχόμενος βαθιά, μελετώντας το Λόγο του Θεού αλλά και τη σοφία του κόσμου τούτου. Σε πάρα πολλά σημεία από τις διδαχές λέει ότι διάβασε και τις άλλες θρησκείες, διάβασε και τα άλλα πιστεύω, διάβασε και αιρετικά βιβλία, διαβάζοντας προηγουμένως ασφαλώς και εδραιωνόμενος στην Ορθόδοξη πίστη, διάβασε την ελληνική σοφία, διάβασε πάρα πολλά. Αλλά εκεί στο Άγιον Όρος, στην Ιερά Μονή Φιλοθέου που βρισκόταν ο Άγιος Κοσμάς, έφταναν πληροφορίες για ανεκδιήγητα μαρτύρια των υποδούλων Ελλήνων από τους Τούρκους, από τους Μουσουλμάνους. Έφταναν μηνύματα για μεγάλους εξισλαμισμούς και για τα βάσανα όλων των Ελλήνων. Ολόκληρα χωριά μαζί με τους ιερείς, με τους ψάλτες, με τους ανθρώπους που δουλεύανε στην εκκλησία εξισλαμίζονταν, γινότανε μουσουλμάνοι, διότι δεν άντεχαν όλη αυτή την πίεση και θλιβόταν η ψυχή του και πονούσε πάρα πολύ ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Και αν διαβάσουμε ιστορία, εκεί στον 18ο αιώνα υπήρξε η πιο μεγάλη πίεση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε όλους τους χριστιανικούς λαούς, όχι μόνο σε εμάς τους Έλληνες, αλλά και στους Βουλγάρους και στους Σέρβους και στους Ρουμάνους και σε όλους τους άλλους. Οπότε ο Άγιος Κοσμάς μπήκε σε λογισμούς. Τι να κάνει? Να παραμείνει εκεί στο μοναστήρι και να κάνει την προσευχή του μένοντας σε αυτόν τον πνευματικό χώρο και να βοηθήσει ο Θεός, και αυτό θα γινόταν, ή να βγει από το Άγιον Όρος και να πάει στον κόσμο, να πάει στους ανθρώπους οι οποίοι παρασυρώταν από αυτή την πίεση και να βοηθήσει το λαό και να συγκρατήσει το κακό. Και έκανε πολύ προσευχή ούτως ώστε να δώσει απάντηση ο Θεός, και ο Θεός κάποια στιγμή έδωσε την απάντηση. Άνοιξε κάποια στιγμή την Αγία Γραφή, την οποία διαρκώς μελετούσε, και το βλέμμα του προσιλώθηκε σε κάποιο ρητό του Αποστόλου Παύλου. Είναι εκεί πέρα στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, που έλεγε το εξής: «Μη δεις το εαυτού ζητήτο, αλλά το του εταίρου
έκαστος. Κάθισε και το σκέφτηκε καλύτερα. Κανένας να μην ζητάει το δικό του όφελος, τη δική του άνεση, τη δική του πνευματική άνοδο, το δικό του, το θέλημα το δικό του, αλλά το του εταίρου έκαστος, το τι θέλει ο άλλος, όχι το δικό του αλλά του αλουνού. Να μην κοιτάει τον εαυτό του, αλλά να κοιτάει τον διπλανό του, τον πλησίον. Οπότε φώναξε μέσα εκεί στην ησυχία και είπε: με καλούν τα αδέρφια μου. Και συμβουλεύτηκε πολλούς πνευματικούς, και αφού του δώσαν την ευλογία και του είπαν ότι αυτό είναι το θέλημα του Κυρίου, μετέβη στην Κωνσταντινούπολη, και αφού εξέθεσε και εκεί στον Πατριάρχη την επιθυμία του, πήρε την ευλογία και από τον τότε Πατριάρχη της Κωνσταντινουπόλεως, πήρε και γραπτή άδεια και ξεκίνησε για αυτή την βαριά και δύσκολη αποστολή και εργασία, την οποία έφερε εις πέρας, υπογράφοντάς την με το αίμα του, διότι όπως ξέρουμε μαρτύρησε σαν σήμερα το 1779 σε ένα χωριό Καλικόνταση της Βορείου Υπήρου. Αν θα θέλαμε, αγαπητοί μου, να δούμε το έργο ολόκληρο του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, ασφαλώς δεν θα μας έφταναν όχι μέρες αλλά και χρόνια να το βλέπουμε, να το αναλύουμε και να διδασκόμαστε από όλα αυτά τα οποία έκανε αυτός ο άνθρωπος όλα αυτά τα χρόνια. Έκανε 4 περιοδίες, όπως είχε κάνει παλιότερα και ο Απόστολος Παύλος που όργωσε την οικουμένη. Έκανε 4 περιοδίες μέσα σε 20 χρόνια. Οπότε το έργο του και τόσο μεγάλο και πολυχρόνιο, αλλά και πολύπλευρο. Αυτό το οποίο θα ήθελα σήμερα έτσι να βλέπαμε είναι το πώς εργάστηκε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Ποια ήταν η μέθοδός του, ποια ήταν τα μέτρα και τα μέσα τα οποία χρησιμοποίησε για να αφυπνίσει τις συνειδήσεις των Ελλήνων, των χριστιανών, των Ορθοδόξων, για να αναπτερώσει το φρόνημα των υποδούλων Ελλήνων, για να τους εμφυτεύσει ξανά την ορθόδοξη πίστη στον Ιησού Χριστό και την αγάπη στην πατρίδα του, στην Ελλάδα. Το πρώτο μέσο το οποίο χρησιμοποίησε, αγαπητοί μου, ο Άγιος Κοσμάς ήταν το κήρυγμα, και ασφαλώς όχι με ρητορικά σχήματα, ούτε με γλώσσα απρόσιτη και ακαταλαβίστικη, να μιλάει δηλαδή σε ένα υψηλό επίπεδο και να λένε «Α, τι ωραία τα είπε», αλλά τι είπε δεν καταλάβαμε, σε ένα χαμηλό επίπεδο, στο επίπεδο εκείνης της γνώσεως εκείνων των ανθρώπων, ένα απλό κήρυγμα, αλλά όμως γεμάτο από πίστη Χριστού, διότι όπως βλέπουμε στις διδαχές του εκήρυτε διαρκώς Χριστόν εσταυρωμένων, όπως κήρυταν ασφαλώς και όλοι οι Απόστολοι. Θυμηθείτε τον Απόστολο Παύλο: εμείς δεν ερχόμαστε, λέει, να σας κηρύξουμε με σοφά λόγια, αλλά κηρύττουμε τη σοφία του Θεού, που είναι ο Χριστός ο εσταυρωμένος, που είναι ο σταυρός του Χριστού. Οπότε κήρυτε με ακράδαντη πίστη και με συναίσθηση, και ο κόσμος με την αγαθή καρδιά και με την καλή διάθεση που είχε τον παρακαλούσε να μένει στον τόπο τους και να τους ομιλήσει και πάλι και πάλι και ξανά, και πες μας κι άλλα, Άγιε του Θεού άνθρωπε, θέλουμε να ακούσουμε, θέλουμε να μάθουμε, δεν γνωρίζουμε τίποτα, δεν τα ξέραμε αυτά, ποιος να μας τα πει. Και όμως έπρεπε να φύγει εις Απόστολος αυτός ο Άγιος Κοσμάς και να πάει και σε άλλα μέρη, και επειδή αυτοί ήθελαν να ακούσουν κι άλλα πολλά, τον ακολουθούσαν, όπως γράφουν οι σύγχρονοι τότε ιστορικοί, τον ακολουθούσαν κατά χιλιάδες, από χωριό σε χωριό, από πόλη σε πόλη, και μετά από μέρες και εβδομάδες επέστρεφαν πάλι στα χωριά τους.
δεν μπορούσαν, δεν ήθελαν να τον αποχωριστούν, να αποχωριστούν το Λόγο του Θεού, ο οποίος έβγαινε από το στόμα του. Εκτός από το κήρυγμα που το απίφθινε σε χιλιάδες ακροατές, δίδασκε και κατηδίαν όταν νύχτωνε και έφευγε ο κόσμος και πήγαινε να ξεκουραστεί. Όσο μπορούσε καθόταν με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είχαν περισσότερες απορίες και διάφορα προβλήματα και προσπαθούσε να τους τα λύσει αυτά. Θυμούμαστε πάλι τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος επί τριετίαν, σημειώνει κάπου εκεί στην Έφεσο, επί τριετίαν έμενε εκεί και νύχτα και ημέρα, μιλούσε στον κάθε ένα, νουθετούσε τον κάθε ένα με τα δακρύων. Το ίδιο έκανε και ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Ας θυμηθούμε και τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, ο οποίος κατηδίαν πολλές φορές μιλούσε με ένα πρόσωπο, με τον Νικόδημο τον Φαρισαίο, με εκείνη τη Σαμαρίτιδα γυναίκα. Έκανε κήρυγμα ο Χριστός σε έναν άνθρωπο. Για φανταστείτε. Οπότε ο Άγιος Κοσμάς, σαν πολύπειρος πνευματικός γιατρός, έκανε ορθή διάγνωση των πνευματικών ασθενειών και χορηγούσε στον καθένα το κατάλληλο πνευματικό φάρμακο. Ένα τρίτο, ο Άγιος Κοσμάς δεν ήθελε μετά την αναχώρησή του να λησμονηθεί η διδαχή του, αυτά όλα όσα είχε πει. Δεν ήθελε να αρπαχθεί αυτός ο πολύτιμος σπόρος της αλήθειας, τον οποίο είχε ρίξει στις καρδιές των ανθρώπων, να τον αρπάξει ο διάβολος και να ξεχαστούν τα λόγια του από τους ανθρώπους εκείνους. Γι' αυτό και τους προέτρεπε σε κάτι πολύ ωραίο, να συγκεντρώνονται, τους έλεγε, καθομάδες και να συζητούν όλα αυτά τα θεία λόγια τα οποία τους είχε πει και τους είχε ερμηνεύσει. Να μαζεύεστε, λέει, 2, 3, 5, 10 και ένας που θυμάται κάτι περισσότερο να τα λέει και να τα ξαναλέει όλα αυτά τα οποία σας είπα. Και οι υπόδουλοι Έλληνες τα έλεγαν και τα ξανάλεγαν όλα αυτά τα οποία τους είχε κηρύξει ο Άγιος, και έτσι με αυτόν τον τρόπο κρατήθηκαν και αυτοί στην πίστη, αλλά και τα λόγια του αυτά κρατήθηκαν μέχρι σήμερα. Υπάρχουν βιβλία αρκετά που αναφέρουν όλες αυτές τις διδαχές τις οποίες είχε πει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Περιερχόμενος σε όλη την Ελλάδα, όπως είπα, με βαθύτατη λύπη διεπίστωνε ότι δεν υπήρχαν ελληνικά σχολεία, δεν υπήρχαν δάσκαλοι. Όλοι σχεδόν το 99,9% των χριστιανών, των Ορθοδόξων Ελλήνων ήταν αγράμματοι. Δάσκαλοι, όπως είπα, δεν υπήρχαν, και οι ιερείς και αυτοί δεν ήξεραν πολλά πράγματα, και γι' αυτό, όπως είπα στην αρχή, εξισλαμίζονταν, άφηναν την πίστη και γινόταν μουσουλμάνοι και οτιδήποτε άλλο. Και γι' αυτό φώναζε όπου και αν πήγαινε, ανοίξτε σχολιά. Καλύτερο, αδερφέ μου, είναι να έχεις ένα ελληνικό σχολείο στη χώρα σου, στον τόπο σου, στο χωριό σου, παρά να έχεις βρύσες και ποτάμια. Και όσαν μάθει το παιδί σου γράμματα, τότε λέγεται άνθρωπος. Το σχολείο ανοίγει εκκλησίες, το σχολείο ανοίγει μοναστήρια. Ασφαλώς το καλό σχολείο, το σχολείο όπου διδάσκει το Λόγο του Θεού, που διδάσκει τον Θεό, γιατί από τότε μέχρι σήμερα που πέρασαν 200-250 χρόνια, τα σχολεία μας δυστυχώς άρχισαν να διδάσκουν άλλα πράγματα εναντίον του Θεού και εναντίον της Εκκλησίας και εναντίον των μοναστηριών και εναντίον των πνευματικών και εναντίον των μυστηρίων και της εξομολογήσεως και των κατηχητικών σχολείων, και τα παιδιά ακούνε αυτά τα οποία λέει το σημερινό σχολείο, και γι' αυτό λίγα έρχονται στις εκκλησίες, λίγα ακολουθούν το Θεό. Χάρη στις ενέργειες του Αγίου,
από ό,τι μας λένε οι ιστορικοί, οι βιογράφοι του, 210 ελληνικά σχολεία κτίστηκαν τότε και άλλα 1100 κατώτερα άρχισαν να λειτουργούν και άρχισαν τα Ελληνόπουλα να μαθαίνουν ανάγνωση και γραφή και ιστορία και θρησκευτικά και όλες τις γνώσεις της εποχής εκείνης, και ήταν η γενεά εκείνη η οποία γέννησε τα επόμενα παιδιά, αυτούς τους ήρωες που πολέμησαν το 1821 και μετά και ελευθέρωσαν την Ελλάδα. Θα έλεγε κανείς, πώς εξηγείται η μεγάλη αυτή επίδραση των λόγων του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού στις ψυχές του λαού? Ανθρωπίνως αυτό, αγαπητοί μου, δεν εξηγείται. Υπήρχε και κάποιο άλλο στοιχείο το οποίο συνεργούσε ώστε ο λόγος του να μην πέφτει στο κενό αλλά να πιάνει τόπο. Τη διδαχή του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού την ακολουθούσαν διάφορα σημεία, διάφορα θαύματα και κάποιες προφητείες, τις οποίες ακόμη ο λαός τις γνωρίζει μέχρι σήμερα. Είναι αυτό το οποίο σημειώνει ο Ευαγγελιστής Μάρκος και οι άλλοι Απόστολοι, ειδικά ο Ευαγγελιστής Μάρκος στο τέλος του Ευαγγελίου του, που λέει το εξής: εκείνοι δε οι Απόστολοι, οι 12 μαθητές του Χριστού και άλλοι αρκετοί, εξελθόντες εκήρυξαν πανταχού, αφού είδαν την Ανάσταση του Χριστού, αφού είδαν την Ανάληψη του Χριστού, αφού είδαν το Πνεύμα το Άγιο να έρχεται, να κατεβαίνει στα κεφάλια τους και να τους φωτίζει, αφού τα είδαν όλα αυτά, εξήλθαν από την γη της Παλαιστίνης και κήρυξαν πανταχού, πήγαν σε ολόκληρο τον κόσμο, του Κυρίου συνεργούντος και των λόγων βεβαιούντος δια των επακολουθούντων σημείων. Αμήν. Και συνεργαζόταν μαζί με τους Αποστόλους, με το λόγο των Αποστόλων συνεργαζόταν και ο Κύριος και βεβαίωνε τον λόγο των Αποστόλων ο Κύριος με τα διάφορα σημεία, δηλαδή τα διάφορα θαύματα και προφητείες που συνέβαιναν με το στόμα και με τη ζωή των Αποστόλων. Πίσω, αγαπητοί μου, από το έργο και από την προσπάθεια του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού ενεργούσε η Θεία Χάρις του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Ο Άγιος Κοσμάς έβαλε τον εαυτό του, έβαλε τον κόπο του, έβαλε, όπως είδαμε, τη μεθοδικότητά του, γιατί είχε ξεκινήσει ως δάσκαλος, για να μπορέσει να σπείρει το Λόγο του Θεού και να τον ποτίσει αυτόν τον Λόγο του Θεού. Αλλά η πρόοδος του Λόγου του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων και η αύξηση και η καρποφορία δεν εξαρτιόταν από τον Άγιο Κοσμά τον Αιτωλό, αλλά εξαρτιόταν από την θέληση και την αγάπη του Θεού. Για ολόκληρο αυτό, αγαπητοί μου, το τεράστιο πνευματικό και κοινωνικό έργο του, η Εκκλησία μας τον ανακήρυξε εις Απόστολο και ιερομάρτυρα, επειδή τέλειωσε τη ζωή του μαρτυρικά. Και η Εκκλησία μας, το ξέρουμε αυτό και το βλέπουμε συνεχώς, τιμώντας και προβάλλοντας τους Αγίους κάθε φορά, ζητεί από μας τους πιστούς, ζητεί μιμητές, ζητάει Αγίους, ζητάει ασκητές, ζητάει ιεραποστόλους, ζητάει μάρτυρες και ιερομάρτυρες. Ας δείξουμε λοιπόν και εμείς προθυμία. Αμήν.